όχι, αφού είπε όχι, όχι. Άλλο θέλει. Όχι. Πάμε τώρα στη γυμναστική. Βλέπουμε ασκήσεις. Εδώ. Είναι τρέντ, είναι τρέντ. Πετάξει κάτω. Είναι τρέντ. Εδώ, ναι. Εδώ, εδώ με τα μούτρα. Εδώ την έκανε σαν σνίτσελ, έτοιμο. Κοίτα, κοίτα. Χέρι έτσι και πέσω. Αυτή έχει το χέρι. Όχι, όχι, έτσι, έτσι, έτσι. Κάτσε, κάτσε. Εγώ τι κάνω. Σου πω, σου δείξω τώρα έτσι. Όχι, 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 όχι. Τα πιάνεις από το χέρι μου. Βάζεις έτσι, έτσι, ναι, και κρατιέσαι. Ναι, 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 έτσι. Να το. Μπράβο, έτσι. Να το, παιδιά, γίνεται. Άντε, παρουσιάστρια. Μπράβο. Νομίζω ότι το πρόβλημα με τα παντελόνια είναι λίγο μεγάλα. Για σένα. Πολύ. Yeah, αν το έπαιρνα στο νούμερό μου, όμως θα μου τον εδώ. Δηλαδή, δεν μπορώ άλλο με αυτό το πράγμα. Δεν σου είπα. Τέλος με τις βλακίες σου. Σου είπα ότι είναι κοντό. Το παντελόνι. Σταμάτα, βρε. Να κλαίει για μένα. Μου λέει τέλος με τις βλακίες σου. Σιγά, μην κλαίω για σένα, ρε Γεωργία. Εντια ρούχα που μιλάνε τώρα. Επειδή αυτή τη στιγμή θα μας δουν κι άλλοι, πρόσεξε τα λόγια σου. Οχοχοχ! Λέω αυτά που βλέπω. Πρόσεξε τα λόγια σου. Λέω αυτά που βλέπω. Σου πει κανένα για αισθήματα! Ε! Σου πει κανένα για αισθήματα! Σου μιλάω! Ε! Σου πει κανένα! Ε! Σου πει κανένα! Εγώ είπα! Εγώ είπα! Εγώ είπα! Άντε που τα πίσω με δώσει όλα! Εγώ είπα! Σου πει κανένα! Μέσα εγώ δεν πήγα να ξεφυλιστώ. Τελείωσε. Η ζήλια σου δεν έχει όρια. Τι να ζηλέψει, η ζήλια σου δεν έχει όρια. Δεν ασχολείσαι με τίποτα. Η ζήλια σου δεν έχει όρια. Σε ζηλεύουν. Πανιορεντίκολο της κοινωνίας. Σε ζηλεύουν. Μύδι, μύδι. Παιδιά, έπληρο πολύ ζω πιάτα. Δώστε ένα χειροκρότημα. Οχοχο! Ένα χειροκρότημα, έπληρο πολύ ζω πιάτα. Μίσο κ***α! Έλα, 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 έλα. Μπράβο ρε πολύ. Σπύρο! Έλα, έλα. Σπυρό. Έχω, πάρα πολύ ωραία. Έχω πληροφορία ότι σου πρότειναν και στο Star, το ναι, Shopping ναι, Star. Ναι. Και αρνήθηκες λόγω του Serial. Ναι, ήταν έσκαση πρώτης ακριβώς την ίδια περίοδο. Οπότε τη μέρα που μου είπαν από το Shopping Star ότι σε θέλουμε, μου είχαν ζητήσει να απαντήσω και στον Αντένα. Αν δεν υπήρχε, ας πούμε, Serial, δεν καθόταν. Θα πήγαινε. Μου άρεσε. Πέρασε ωραία και στο δοκιμαστικό που είχα κάνει. Και μου άρεσε, είχε ενδιαφέρον. Είχε ενδιαφέρον, θα μπορούσα να το στηρίξω. Είναι λόγος για τους οποίους που αναλαμβάνουν χρέη παρουσιαστή. Γιατί να μην αναλάβουν, δεν θέλω τώρα αυτό να το σχολιάσω. Μια χαρά είναι. Γιατί όχι. Όποιος μπορεί να το κάνει, φαίνεται ότι μπορεί και συνεχίζει. Άμα κάποιος δεν το έχει, δεν το έχει και το κόβεται. Πώς θα το κάνουμε. Θεωρώ ότι οι ηθοποιοί έχουν μια προσωπικότητα που δίνουν ένα συν. Στην παρουσίαση. Έχουμε δει πάρα πολλούς συναδέλφους σου αλλά και γυναίκες να παρουσιάζουν τηλεπαιχνίδια. Ναι, ναι. Θα το έκανες ποτέ, να σου κάνει πρόταση ΕΡΤ, ας πούμε. Αν ήταν και σου λέει, ένα παιχνίδι, έχουμε γνώσεων, ένα παιχνίδι γνώσεων. Νομίζω ότι θα μου άρεσε πάρα πολύ. Και άμα σου πω ότι θα ήσουν και πάρα πολύ καλή. Λες. Ναι, ναι. Mm. Νομίζω ότι ο καθένας θα ήθελε να έχει μια ευκαιρία να κάνει κάτι διαφορετικό από αυτό που κάνει. Ο κύριος Κρητής τελικά δεν είναι η συνάδελφή του, νομίζω, χωρίς βέβαια να μπαίνω στα χωράφια αλωνών, είναι ο κόσμος. Θα έβλεπες τον εαυτό σου σε κάποιο πάνελ. Βεβαίως. Θα ήθελα να είτε να είμαι Κρητής σε κάποιο talent show κάποτε ή σε κάποια εκπομπή, θα μ' άρεσε. Εμένα μου αρέσει η πολιτική και η μουσική. Αυτά τα δύο θα μπορούσα να τα κάνω καλά. Δηλαδή θα μπορούσε να παρουσιάσει το Your Face Sounds Familiar ή ένα μουσικό πρόγραμμα, αλλά και μια ενημερωτική εκπομπή. Όχι. Το Your Face Sounds Familiar χρειάζεται αρετές, όπου δεν τις διαθέτω. Mm. Επειδή αυτό έχει κάνει με εξαιρετική επιτυχία η Μαρία Μπεκατόρου, το έχει σφραγίσει και δεν θα μπαίνει ποτέ σε σύγκριση με το original. Mm. Δεν θα ήθελα να είμαι ποτέ το second best. Οπότε αυτό το πιστώνεται όλο, νομίζω, η Μαρία Μπεκατόρου. Το φτιάξε το προϊόν αυτό. Πολιτική εκπομπή σίγουρα, αλλά στα πρότυπα της αμερικανικής τηλεόρασης, γιατί έχουμε παιδί της αμερικανικής τηλεόρασης. Προδοσία, ε. Σίγουρα όχι το να πας με κάποιον άλλον. Δεν με ενδιαφέρει. Είναι θεμητό. Είναι φυσιολογικό. Εγώ δεν πιστεύω στη μονογαμία. Είναι παραφύση για μένα. Δεν εννοώ πιστεία τώρα να είσαι κάθε μέρα και με διαφορετικό σύντροφο, έτσι. Αλλά αν σου τύχει κάποια στιγμή θα πεις όχι. Υπάρχει περίπτωση. Δεν υπάρχει περίπτωση.
Μια ζωή την έχουμε, θα ζήσουμε τώρα όπως θέλουμε. Και οι άντρες και οι γυναίκες δεν είμαστε μονογαμικά όντα. Σαφώς και θα περάσουμε από διάφορους συντρόφους στη ζωή μας. Αλλά δεν μπορώ να πιστέψω ότι όταν είσαι με έναν άνθρωπο, δεν βάζεις και τη συναισθηματική επένδυση σε μια σχέση. Δεν βάζεις και τον αλληλοσεβασμό και την αλληλεκτίμηση στο να στηρίξεις την απόφασή σου. Είναι απόφαση να είσαι και επιλογή κάθε μέρα με τον ίδιο άνθρωπο. Έτσι. Δεν σε πιέζει κανείς. Σαφώς και μπορείς να πας με άλλους ανθρώπους ενώ είσαι σε μια σχέση. Το θέμα είναι ότι έχεις την επιλογή να επιλέγεις καθημερινά για πολλούς λόγους να μην το κάνεις. Μπράβο. Yes. Του σου, κορίτσι μου, πραγματικά. Μπράβο στην Ελεονόρα. Εγώ λέω ότι απλά, μπράβο, μάλλον δεν κατάλαβαν τι είπε ο Μέμος. Τι είπε. Όλοι καταλάβαν. Ο Μέμος, όχι, δεν είπε ότι είναι καλό να απιστούμε ή να απατάμε. Είναι είπε ότι δεν είναι φυσιολογική για μένα η μονογαμία. Είπε άρα ότι λοιπόν, προδοσία σίγουρα δεν είναι το να πας με κάποιον άλλον. Ακριβώς. Αυτό είναι κάτι φυσιολογικό. Τη δίδα όλες γιατί τις δεν δηλώσεις. Είμαστε μονογαμικά όντα. Μπράβο, και έχει δίκιο νομίζω. Αλλά, δηλαδή, συγγνώμη, εγώ που είμαι παντρεμένη, είναι φυσιολογικό να πατήσει τον άντρα. Αν εσύ με τον άντρα σου έχει έχετε καλό άντρα, αγάπη μου, μέχρι να τον παντρευτεί είναι πολύ απλό. Όταν γνωριστείτε, θα πει τον άντρα σου, άκου, εγώ θέλω να πηγαίνω και με άλλου. Σ' αρέσει. Τότε γιατί να τον παντρευτώ αυτόν και να είμαι ελεύθερη και να αλωνίσω αυτόν. Αν ο άντρα σου πει δεν έχω πρόβλημα, μπορείς να πηγαίνεις με άλλους, θα πηγαίνω και εγώ με άλλους. Υπάρχει άντρα στο πλανήτη. Ναι, υπάρχει. Και γυναίκα στο πλανήτη που θα κάνει. Γιατί το διαχωρίζεις. Παιδιά, συγγνώμη, απαντήστε μου σε κάτι. Υπάρχει άντρα στο πλανήτη, φυσιολογικός, από το να πηγαίνεις και να. Νορμάλ. Ναι. Που να έχει δεσμευτεί με κάποιον άνθρωπο. Δεν μας ενδιαφέρει να τον έχει παντρευτεί. Υπάρχει. Να έχει κάνει σύμφωνο, πώς λέγεται αυτό. Συμβίωση. Συμβίωση, οτιδήποτε δέσμευση και να δέχεται ο άλλος. Εγώ πηγαίνουμε, να πηγαίνω μόνο τον ντουνιά. Όχι και να μόνο τον ντουνιά. Είπε λοιπόν ο Μέμος κάτι πολύ ωραίο. Εγώ δεν θα πηγαίνω με ό,τι να είναι, ας πούμε. Αλλά αν μου έρθει κάτι ωραίο, να μην ταρπάξω, η ζωή είναι μικρή. Ο Μέμος πρέπει και η Μέμα και όλοι αυτοί που έχουν αυτή τη φιλοσοφία. Δηλαδή είναι πιο ωραίο να είμαστε υποκριτές και να πηγαίνουμε. Να μην έχουν σχέση, δεσμό, δέσμευση, να είναι ελεύθερα πουλιά. Έχω φίλους που το κάνουν αυτό και περνάνε καλά. Ποια είναι η διαφορά όμως, μισό λεπτό, παιδιά. Να είσαι ειλικρινής με την κοπέλα σου. Ειλικρινής θα είσαι. Ερωτευμένος δεν μπορεί να είσαι όμως. Υπάρχει καλή αγάπη. Μπορεί να είσαι ερωτευμένος με τρεις. Τότε έχεις καρδιά γυνάρα, να το δούμε. Ναι, μπορείς. Λαύρο, το λες, είναι πολύ όμορφο. Με δύο μπορείς να είσαι, με δύο μπορείς να είσαι ερωτευμένος. Γιατί. Πώς γίνεται αυτό. Ελάτε να σας πω στις διαφημίσεις πώς γίνεται, αλλά γίνεται. Μπορείς να αγαπάς ταυτόχρονα δύο ανθρώπους. Εσύ δεν το δεκόσουν να είσαι ερωτευμένος με μία γυναίκα. Όχι. Τότε τι λες, αναιρείς αυτό. Δέχομαι όμως το μέμο που μπορεί. Γελάνει αυτός, παιδιά. Εγώ λέω ότι. Δεν πάρε θέση, θα με τρελάνει. Δεν είπα ότι εγώ μπορώ να το κάνω. Κυρία. Εμείς έτσι καταλάβαμε πάντως. Όχι. Δεν είπα ότι μπορώ να το κάνω. Τώρα να πω κάτι πέρα από την πλάκα. Μπορεί όμως να υπάρξει ελεύθερη σχέση. Είναι ομό, όπως το λέω. Πρώτη φορά το ακούσατε. Όχι, ελεύθερη αλλά είναι ομό. Υπάρχουν και συναισθήματα. Δεν είναι με τον άλλον. Ελεύθερη σχέση. Όχι να είμαι όμως με κάποιον άνθρωπο. Να είμαι μόνη μου στη ζωή και να έχω εσένα εδώ, παράμετρος που πρέπει να υπάρχει σε αυτή την κουβέντα είναι να είναι γνώστες, να γίνονται όλα εν γνώση. Έχουμε ελεύθερη σχέση, φίλοι μου. Πάω με άλλες και πάω με άλλες. Πόσα ζευγάρια είναι δηλαδή αυτή τη στιγμή σχετικά μοντέλα. Εάν γίνεται γνώση, εδώ καταλαβαίνω ότι είναι μόνο από τη δική του πλευρά. Δηλαδή πριν πάει θα το πει. Θα πάρει ένα τηλέφωνο και θα πει τώρα. Το στο όχι, όχι. 4, είναι ένα μεντί. Λοιπόν, ποια το είπε και το παίξαμε. Ξέρει, όταν γίνεται γνώση. Με το σύζυγό της, είναι ένα μεντί. Δεν έχουμε άποψη. Άλλο, εσύ προτιμάς κάτι, εσύ προτιμάς κάτι. Υπάρχουν ζευγάρια τα οποία δεν αρέσουν και άλλα πράγματα. Δεν θα το κρίνεις. Το θέμα είναι να μην υπάρχει κοροϊδία. Δηλαδή, να γίνεται κρυφά, να γίνεται παράλληλα. Αυτό λέμε. Αυτό είναι σχέση. Στην αρχή της νοημίας μας φέρεις. Το παράλληλο μ' αρέσεις πάρα πολύ. Δεν δίνεις λογαριασμό. Δεν παίρνεις λογαριασμό με έναν άνθρωπο. Σημαίνει ότι δεν υπάρχει κανένα είδος σχέση. Και βέβαια δεν να το πούμε. Πούμε σε συναισθηματικό κομμάτι αν ο άλλος είναι ερωτευμένος ή αγαπάει. Συναισθηματικές σχέσεις. Πόσες φορές έχει δηλωθεί αυτό εξ αρχής ότι εγώ θέλω να πηγαίνω και με άλλες και με άλλους και τελικά αυτός που το δηλώνει είναι αυτός που τη δαγκώνει τη λαμαρίνα και τρέχει και δεν φτάνει. Όμως είσαι ειλικρινής. Πόσες φορές έχει συμβεί αυτό. Μαρία μου, εγώ θέλω να πηγαίνω και με άλλες. Ναι. Μπράβο. Αν υπάρχουν τέτοιοι άντρες και γυναίκες. Αν είσαι ερωτευμένος δεν μπορείς να το κάνεις αυτό. Όσο και αν θέλεις και να δηλώνεις πολύ άνετος. Μπορείς να έχεις ερωτευτεί δύο, αυτό σου λέω. Να κάνουμε μια έρευνα. Πιστεύεις ότι ένας γάμος ή μια σχέση μπορεί να κρατηθεί και ο ένας και ο άλλος να κάνουν τη ζωή τους.
και ναι, να πηγαίνουν φυσικά, στο σπίτι ελεύθεροι και άνθρωποι, να κοιμούνται στο ίδιο και δεν είναι κρεβάτι. Καταπιεσμένοι, δεν είναι, είναι ειλικρινείς μεταξύ τους, κάνω ό,τι θες να κάνω κι εγώ, είμαστε ειλικρινείς στη σχέση μας, δεν έχουμε σκοτούρες, δεν ψάχνω είσαι το κινητό πολύ σου. Μοντέρνος. Ξέρω ότι φέη μου, θα, αν, μπορεί να μην πας ποτέ. Αλλά αν κάποια στιγμή κάποιος σου κάνει κλικ, πήγαινε. Έχεις το μαξιλαράκι. Έχεις το OK. Έχω το μαξιλαράκι. Δεν έχω άγχος. Τώρα εξηγούνται πολλά για σένα. Εξηγούνται πόσα. Ναι, παιδί. Τώρα καταλαβαίνω πολλά για σένα. Αλλά δεν πιστεύει. Μισό λεπτό. Λέει την άποψη αυτή, αλλά δεν το πιστεύει, γιατί δεν λειτουργεί έτσι. Είπα εγώ ότι μπορεί να μην μπορούσα να το σηκώσω. Καταλαβαίνω όμως αυτό που λέω. Εγώ δεν το καταλαβαίνω και δεν το δέχομαι. Μην το κάνει. Με φάρμα, παιδιά, πείτε μου, αυτός ο παίκτης τι επέγινε. Αποχώρησε οικειοθελώς, αλλά δήλωσε ο Λεωνίδας Κουτσόπουλος ότι ακόμα και αν δεν έφευγε από μόνος του, η παραγωγή θα τον έβγαζε. Έπρεπε να τα δούμε αυτά τα πλάνα, θεωρείτε εσείς τώρα. Αυτό είναι το ερώτημα. Έπρεπε να τα δούμε, γιατί τα έχουμε δει και σε άλλες παραγωγές και παλιά βρίζανε κάποιοι και το Survivor. Γιατί τα δείχνουν και δεν τα κόψανε που είναι μονταρισμένα. Ναι, βέβαια στο Survivor λοιπόν, να πούμε ότι κάτι αντίστοιχο. Δεν ξέρω αν ήταν έτσι, δεν το είδαμε και ποτέ με τον Κατσαούνι. Δεν το είδαμε γιατί δεν υπήρχε. Ναι, αλλά είδαμε άλλα. Αλλά δεν ήταν αυτό το μέγεθο. Πάντως αυτό είναι χθες. Για να καταλάβουμε. Αυτό είναι χοντρό. Είναι η λογική συμπεριφορά Αχιλέα Μπέου. Αγιά σου. Ακούω κάτι που δεν μ' αρέσει. Σήμερα αυτή τη μέρα έχουμε ένα αντικείμενο πάνω σου. Συμφωνώ πάρα πολύ με τον Είναι η συμπεριφορά. Και αυτέ τι συμπεριφορέ αναπαράγουμε και μαθαίνουμε. Δίνει ωραία ιδέα. Φαντάσου ο Μπέος να έμπαινε σε ένα reality για μια μέρα που θα γινόταν. Θα πλάκωνε όλους τα χαστούκια. Το σώσε. Πάντως αυτό. Στα reality υπάρχουν κανόνες. Ναι, από τάκτο όμως αυτό χθες καλό ήταν να μην έπαιζε. Σε έβαζαν ένα άλλο επεισόδιο. Ξέρω εγώ, θα μου πει την άλλη εβδομάδα αλλάζει κάτι. Γιατί μα δες όμως, προσπαθούν. Εμένα. Είναι ένας άνθρωπος ο οποίος έχει αυτή τη λογική, αποφάσισε και έφυγε. Δεν θα τον κρίνω εγώ. Κρίνουμε όλο το αποτέλεσμα. Ναι, ξεφτυλίστηκα. Εντάξει, μπορεί να οι άλλοι προσπαθούν να τον ηρεμήσουν. Έχουν ένα κανάκεμα, γιατί έχεις ξεφτυλιστεί από το απόσπασμα που έχω δει τώρα στο βίντεο που ετοίμασε ο Παρτσόλης. Θέλω να πω ότι δεν απομονώνεται. Δεν είναι παραγωγή έλα πάρτων. Όχι, ναι. Είναι, ναι. Έχουμε μάθει, είναι στο DNA μας, αυτός που νευριάζει δεν απομονώνεται και αμέσως... Βγες έξω, δεν θα ό,τι μαζεύουμε όλοι. Προσπαθείς να ηρεμήσεις αυτόν που δείχνει ότι έχει τη φωνή, τη δύναμη και πάει επιθετικά. Όχι, όχι, δεν η παραγωγή τρίβει τα χέρια της, όπως έλεγε ο Φίλιππ, ότι πέθαινα και με τράβαγανε βίντεο. Γίνεται ένας καυγάς. Δεν τους νοιάζει. Θα πας να κρατήσεις αυτόν που θα πάει να κάνει μπούλινγκ, να φωνάξει, να χτυπήσει, να επιτεθεί. Ναι. Δεν πας να πάρεις αγκαλιά αυτόν τον άλλο που κάθεται από κάτω. Το θύμα. Καλά, σε πρώτη φάση πας να σταματήσεις τον εξαγριωμένο για να μην κάνει τον κακό. Τον αφήνεις εκτός, δεν πας να τον ηρεμήσεις. Δεν υπάρχει εδώ περιθώριο κουβέντας και να ηρεμήσεις. Καμία κουβέντα, δε, όχι, είναι απαράδεκτο. Είναι όμως το DNA μας να ηρεμήσουμε μέσα από τον φόβο μας αυτό που πάει να κάνει bullying. Ναι. Ξέρεις γιατί, δεν μιλάμε για βία τώρα. Ναι, αλλά προσπαθούμε όμως να αποφύγουμε και το κακό. Γιατί αν δεν τον κρατούσαν αυτοί, θα είχε ορμήξει στον άλλον. Απαιτώ να έρθει τώρα η παραγωγή και να σταματήσει. Αλλά αυτό απαιτώ να έρθει τώρα η παραγωγή και να σταματήσει. Δεν είναι βούτυρο όμως το ψωμί της παραγωγής να έχει τέτοια πλάνα και να τα έχει άπεχτα. Είναι αυθόρμητες συμπεριφορές. Δεν σχολιάζω το παιχνίδι τώρα. Σχολιάζω τι υπάρχει μέσα. Ναι. Είναι αυθόρμητη συμπεριφορά. Δεν έχει αντανακλαστικά στη βία, αυτό θέλω να πω. Και εγώ όμως, αν ορδιάζει εσύ, σε σένα θα έρθω να σου πω: ηρέμησε, μην πα. Είναι λάθος. Ναι, αλλά, αλλά ενστικτοδός αυτό πας. Δηλαδή ναι, αυτό που είναι εκτός αυτού. Αν ενστικτοδός πρέπει να πας σε αυτόν που δέχεται την απειλή. Ναι, αλλά έτσι τον προστατεύσει. Ναι, απλά όμως με την αγκαλιά που θα κάνει σε αυτόν που δέχεται την απειλή. Δεν θα τον προστατεύσει απαραίτητα. Κατάλαβε. Μπορεί να μα πάρει. Φόβο στη βία είναι αυτό. Καλά, παιδιά, τηλεοπτικά. Για μένα, η γνώμη. Εντάξει.